Τέλεια κι αυτό. Επόμενο. Α, ωραία. Ακούω ονόματα για αυτό το γλυκό. Σιροπιαστές αρχιδόπαλες. Δεν μπορούμε να το ονομάσουμε έτσι. Ξεκόλα. Ναι, δίκιο έχει. Λουκουμά. Λουκουμά. Οκ, μου αρέσει. Λουκουμάς, λουκουμάδες. Ισχύει. Ναι, ωραίο. Τέλεια, το καταχωρούμε. Επόμενο. Ντόνατ δεν είναι αυτό. Ναι, ναι. Ας το πούμε κι εμείς ντόνατ. Τότε γιατί είμαστε εμείς εδώ, δεν πρέπει να βρούμε και γι' αυτό ένα ελληνικό όνομα. Λουκουμά. Ρε Γιάννη, λουκουμά είπαμε και το προηγούμενο γλυκό, δεν θα πούμε κι αυτό. Λουκουμά! Ρε Γιάννη, Ναι, συμφωνώ κι εγώ να σου πω την αλήθεια. Ας το πούμε λουκουμά, γιατί κι αυτό τηγανιτή ζύμη είναι, απλά σε άλλο σχήμα. τώρα όντως. Ναι, ναι. Οκ, λουκουμάς κι αυτό. Επόμενο. Α, ωραία, τα ισπανικά. Γιάννη, ηρέμησε σε παρακαλώ, δεν γίνεται όλα να τα ονομάζουμε. Μπράβο Γιάννη, μπράβο. Τι έμπνευση είναι αυτή σήμερα. Μου κάνετε πλάκα. Απίστευτο, ξεκάθαρα. Λουκουμάς κι αυτό. Επόμενο. Λουκουμά. Φτάνει ρε μαλάκα. Ρε αλήθεια μου έχει σπάσει τα νεύρα. Θέλω να σου το πετάξει στο κεφάλι ρε μαλάκα. Μα την Παναγία. Δεν είναι δυνατόν κι αυτό να το πούμε λουκουμά. Δεν είναι καν ζύμη. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Δεν ξανακούω τη λέξη λουκουμά. Θέλω να σκεφτείτε κάτι διαφορετικό σε όνομα. Κάτι άλλο, κάτι καινούριο. Λουκού. Μη. Τέλειο, τέλειο. Συμφωνώ.